Γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μία πορτοκαλόπιτα χωρίς φιλοκρούστας όμως, έτσι. Γίνεται φανταστική, τη συνοδεύεται με παγωτάκι τώρα το καλοκαίρι. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας με γυρικές απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Θα ξεκινήσουμε από το σιρόπι μας. Έχω βάλει 900 γραμμάρια ζάχαρη. Θα βάλουμε 200 γραμμάρια χυμό πορτοκάλι, 700 γραμμάρια νερό, εγώ έχω βάλει ζεστό για πιο γρήγορα, μία κουταλιά της σούπας γλυκόζη. Εάν δεν έχετε γλυκόζη δεν μας πειράζει, μπορείτε να βάλετε χυμό από μισό λεμόνι. Έτσι. Ανακατεύουμε. Θα βάλουμε λίγες φλούδες από ακέρωτο πορτοκάλι. Τις οποίες μετά μπορείτε να τις χρησιμοποιήσετε και σαν ντεκόρ. Πάμε να βράσουμε. Από την ώρα βρασμού μετράμε 6 λεπτά και αφαιρούμε για να μπορέσει να γίνει λίγο χλιαρό το σιρόπι μας, ώστε να σιροπιάσουμε. Πάμε τώρα να φτιάξουμε την πορτοκαλόπιτά μας. Έχω 6 αυγά. ...200 γραμμάρια ζάχαρη. Θα τα χτυπήσουμε να αφρατέψουν όσο μπορούμε περισσότερο, δηλαδή 3, 4, 5 λεπτά. Λοιπόν, χτυπήσαμε, όπως είδατε τα αφρατέψανε, εντάξει. Θα ρίξουμε 14 γραμμάρια baking powder, 2 κουταλάκια του γλυκού, ξύσμα από 2 με 3 πορτοκάλια, μία τσιμπιά αλάτι, συνεχίζουμε, ...250 γραμμάρια βούτυρο ή μαργαρίνη σε θερμοκρασία δωματίου, έχουμε ανάψει το φούρνο μας αντιστάσεις 170 βαθμούς. Θα ρίξουμε 250 γραμμάρια σιμιγδάλι ψηλό, ...100 γραμμάρια χυμό πορτοκάλι, και τέλος 200 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Έχουμε βουτυρώσει ένα πυρέξ 20x30. Ανακατεύουμε πλέον λίγο με το χέρι μας με μία μαρίζ.
Μεταφέρουμε στο πυρέξ μας. Πάμε τώρα για ψήσιμο 170 βαθμούς αντιστάσεις μέχρι να πάρει ένα ωραίο χρώμα. Υπολογίζω περίπου 50 λεπτά. Λοιπόν, η πορτοκαλόπιτά μας είναι έτοιμη, έτσι, 45 με 50 λεπτά όπως σας είπα από την αρχή. Πάμε να σιροπιάσουμε τώρα κατευθείαν. Όπου αυτός ο θόρυβος είναι. Όλο το σιρόπι θα το πάρει, θα μου το αφήσετε να φουσκώσει λιγάκι το σιμιγδάλι, αυτός είναι ο λόγος που τον έχουμε βάλει. Κοιτάξτε πώς το πίνει. Συνοδέψτε με παγωτό, γίνεται φανταστικό. Στην αρχή του βίντεο θα το δείτε και κομμένη, θα την δείτε και κομμένη, έτσι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Ό,τι θέλετε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!